Το FC26 είναι εδώ και φυσικά πάμε να δούμε τα καινούργια πράγματα που μας προσφέρει. Ένα από αυτά είναι να δούμε τη νέα ομάδα του ΑΠΟΕΛ στο παιχνίδι. Εγώ η μόνη κυπριακή ομάδα. Πάμε να δούμε λίγο gameplay με τη νέα στολή, τους νέους παίχτες, τα πάντα όσα έχουν βάλει μέχρι τώρα. Δηλαδή, γιατί κάποιους στις τελευταίες στιγμές μπορεί να τους αφήσαν. Να είναι η στολή του ΑΠΟΕΛ. Αυτός πρέπει να είναι ο Μάιερ. Του μοιάζει κάπως. Ξέρουμε και τους παίχτες της Καραμπάχ, έχουν παίξει πολλές φορές με κυπριακές ομάδες. Λοιπόν, εδώ Σωτήριου Ντράτσι, Τσαμπάνια, Μάιερ, Κατηρτζής, Λαΐφης, Μπρόρσον, παίζουν με 10. Τι θα κάνουμε, είναι ο Ρώσα, είναι πιο πίσω, υπάρχει Μαϊόλη, Μέουρερ, Κουτσάκος, Διαμαντάκος. Ας βάλουμε Διαμαντάκος στον Ντράζιτς. Ίσως πάμε να αλλάξουμε και σύστημα. Έχουμε Σατσά στα right back. Θέλουμε και να μπει ο Ρώσα εδώ. Λοιπόν, έχουμε πρόβλημα στον άλλο extreme. Γιατί ο Σταφυλίδης θα μπει σίγουρα, αν και δεν έχει πολύ pace, τον είδαμε και... Πάμε να δούμε, αυτός με το 79 πρέπει να ήταν ο Πιέρος, δεν το μοιάζει καθόλου. Εδώ ο παδί του ΑΠΟΕΛ υποτίθεται. Δεν υπάρχει σίγουρα το βάση στο παιχνίδι. Και πάμε να δούμε την ομάδα του ΑΠΟΕΛ στο παιχνίδι. ΑΠΟΕΛ Καραμπάκ λοιπόν, μια ισοδύναμη ομάδα βάσει στατιστικών. Για να δούμε, παίρνει ξανά ο Ντάρσιο. Αναγνωρίζουμε από το μαλλί τον Ντάρσιο της περισσότερο. Σταφυλίδης. Ωραία αναπτύξη. Μάιερ. Η μπάλα δεν πήγε από το ΑΒΕ και η μπάλα πάει πίσω στον Μπέλετς. Για να δούμε. Σατσάς. Δούμε ο Σωτηρίου. Είναι ο Πιέρος εδώ. Γυρίζει για Λαΐφη. Το σουτ. Δεν ξέρω πώς βρέθηκε ο Λαΐφης εκεί. Αλλά assist από τον Πιέρο. Γκολ από τον Λαΐφη. Δούμε πώς μοιάζει. Δεν του μοιάζει πολύ του Λάιφη, έτσι λίγο χτένισμα και γένια. Ο Μάιερ ήταν ο μοναδικός που μοιάζει έτσι και στο πρόσωπο. Καιρός. Για να δούμε για το Ρώσα, 2-0. Επομένως ακόμη μια ευκαιρία, ακόμη μια assist του Πιέρου. Σκοράρει ο Ντιέγκο Ρώσα τώρα. Ο Πιέρος έγινε έτσι assist μας σήμερα. Περίμενε Ντιέγκο Ρώσα εδώ και ιδανικό πλάσε ξανά με αριστερό, δύο αριστεροπόδαροι σκοράρουν. Πολύ ψύχρεμο πλάσε από τον Ντιέγκο Ρώσα. Και ο Βραζιλιάνος κάνει το 2-0. Απέναντι στην Καραμπάκ βάλαμε μια ομάδα έτσι με ίσα στατιστικά. Να δούμε τώρα Μάιερ, Μαρκίνιος. Πάει μπάλα ξανά στον καιρό που έχει δει ήδη 2 assist. Λοιπόν, στην επίθεση δεν ξέρω γιατί βρισκόμαστε αρκετά μόνοι. Να έχει την ευκαιρία να σκοράρει ουσιαστικά. Ο Λαΐφης στο corner, λοιπόν, και αυτό πρέπει να αλλάξει. Δεν ξέρω τι έγινε. Μαρκίνιος ελέγχει. Σουτ! Έσωσε ο τερματοφύλακας της Καραμπάχ. Μια καλή ευκαιρία. Μάιερ στο corner. Κεφαγιά, Ντάσιο, ακόμη μια κεφαγιά, για να δούμε τώρα, απομακρύνουν ξανά.